Με μεγάλη χαρά καλωσορίζουμε την κυρία Βάσο Στάμου από τους Αγίους Οδόρους. Μας έκανε ένα πολύ ωραίο μάθημα, πώς να το πω τώρα, τριανταφυλάκια μας έφτιαξε. Με πυλό. Με πυλό. Και ήταν μέσα στο πλαίσιο των μαθημάτων της Εύης της Γιάννενας, στο Σύλλογο Γυναικών Αγίων Θεοδόρων, και έχουμε την τιμή να φέρει και κάποια από τα δικά της τα έργα στην έκθεση που κάνουμε εδώ στο Διεθνές Φεστιβάλ Κινηματογράφου Γέφυρες στο Λουτράκι για 6η χρονιά. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ το Σύλλογο, την κυρία Δήμητρα Σταμούλη, την κυρία Πέτρα Τερζή που μου έκαναν την τιμή να βρίσκομαι σήμερα εδώ και να δείχνω τις προσπάθειές μου, και την κυρία Εύη Γιάννενα που με ξεσηκώνει για να βρίσκομαι εδώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ευκαιρία που μας δίνετε. Εύη μου. Εγώ τι να πω, η Βάσο είναι ένα πολυτάλαντο πλάσμα, την ονομάζω πυλοπλανεύτρα, γιατί χειρίζεται άψογα τον πυλό, δημιουργεί απίθανα έργα με πυλό. Τώρα τη βάζω και στον ντεκουπάζ λιγάκι σιγά σιγά, την ξεσηκώνω και για εκεί. Είναι τιμή στο Σύλλογο που έρχεται και μας βοηθάει πάρα πολλές φορές με τις γνώσεις της. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ, γιατί η τέχνη πρέπει να μοιράζεται, να προσφέρεται και να φτιάξουμε έναν κόσμο καλύτερο για όλους. Με θαυμασμό στα έργα των καλλιτεχνών. Έτσι. Όλων. Στις προσπάθειες, γιατί αυτό είναι που μετράει, η προσπάθεια και το ότι υπάρχει ένας χώρος, ο σύλλογός μας, που μας δίνει ψυχοθεραπεία. Πάνω απ' όλα. Δεν κοιτάμε ποιος είναι ο καλύτερος, δεν προσπαθούμε να δημιουργήσουμε τα καλύτερα, προσπαθούμε να περάσουμε όμορφα και να απασχολήσουμε τα χέρια μας αντί για το μυαλό μας με άσχημα πράγματα. Αδειάζει το μυαλό και η ψυχή ανατάσσεται, όπως λέω. Έτσι. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.